δείχνουν τα δεδομένα, η προσπάθεια για κατάληξη σε όρους αναφοράς καθίσταται δύσκολο εγχείρημα. Θα πάμε στο Λίδρα Πάλας. Βρίσκεται σε εξέλιξη δεξίωση της κυρίας Πέχαρ με καλεσμένη όλη την πολιτική ηγεσία Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Είναι εκεί ο Χρήστος Χαραλάμπους. Πάμε να τον συναντήσουμε. Χρήστο, ορίστε, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Να ξεκινήσω από το νεότερο. Επιβεβαιώνεται και από τα Ηνωμένα Έθνη και από την ελληνοκυπριακή πλευρά ότι την Παρασκευή η κυρία Λούτ θα έχει συνάντηση στην Τουρκία, θα βρίσκεται στην Τουρκία και θα έχει συνάντηση χωρίς μέχρι στιγμής να έχει γίνει γνωστό κατά πόσο έχει γίνει αποδεκτό να συναντηθεί με τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών Μεβλούτ Τσαβούσογλου. Το δεδομένο είναι ότι αυτό που λέγαμε ότι δεν θα πάει στην Τουρκία πριν από την έλευσή της στην Κύπρο αλλάζει και θα γνωρίζει και την τουρκική θέση. Αναμένουμε να δούμε ποιο θα συναντήσει. Από εκεί και πέρα την Κυριακή το πρωί είναι προγραμματισμένη η πρώτη αλλά όχι η τελευταία συνάντησή της με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και διπλωματικές πηγές κοντά στην ελληνοκυπριακή πλευρά λένε ότι είναι πολύ δύσκολο το εγχείρημα για τους όρους αναφοράς. Γι' αυτό και εσχάτως τις τελευταίες ώρες γίνεται λόγος για ένα περίγραμμα αρχών που θα αφορά σε όρους αναφοράς και όχι λεπτομερείς όρους αναφοράς που θα περιλαμβάνουν πολλά τα οποία θα πρέπει να συζητηθούν εν εκτάσει και άρα θα χαθεί χρόνος. Από εκεί και πέρα η κυρία Σπέχαρ στην ομιλία της έστειλε τρία πολύ συγκεκριμένα μηνύματα τα οποία θα συζητηθούν. Πρώτον, κάλεσε τις δύο πλευρές να προσεγγίσουν τις συναντήσεις τους με την κυρία Λούτ με επικοδομητικό πνεύμα και να κατανοήσουν ότι το αποτέλεσμα αυτών των συναντήσεων θα είναι πολύ κρίσιμο για το μέλλον της διαπραγμάτευσης στην Κύπρο. Δεύτερον, ανέφερε ότι δεν θα πρέπει να χαθούν οι συγκλήσεις που υπήρξαν το τελευταίο διάστημα και δεν καταλαβαίνω προς πού πάει αυτό το μήνυμα. Και το τρίτο, ότι όλοι θα πρέπει να κατανοήσουμε στην Κύπρο και κυρίως ο απλός λαός ότι βρισκόμαστε σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι για το πού πάει αυτή η χώρα. Αυτά ήταν τα μηνύματα από την κυρία Σπέχαρ. Παρευρέθηκαν ο κύριος Μαυρογιάννης, ο κύριος Ζερζάη, ο κύριος Ναμί και άλλα μέλη της πολιτικής ζωής του τόπου. Πάντως δεν είναι πρώτη φορά που η κυρία Σπέχαρ τοποθετείται σε ομιλίες της με τον τρόπο που τοποθετείται. Ακούγοντάς σας κάποιος, και το λέω και από προσωπική πειρά, διερωτάται αν εκπροσωπεί τα Ηνωμένα Έθνη εδώ στην Κύπρο ή αν είναι κάποιος άλλος ο ρόλος της, γιατί πάντως για τα ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών και για το τι λένε και για το πώς εφαρμόζονται, δεν λέει σχεδόν καμία λέξη, έτσι, από τις ομιλίες τουλάχιστον που έχω παρακολουθήσει εγώ και από τα όσα εσύ περιγράφεις. Επειδή κατέχω έχω την ομιλία της αντίτυπο, καμία αναφορά σε διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, καμία αναφορά στην Τουρκία. Γίνεται μόνο μία αναφορά ότι οι εγκυήτριες δυνάμεις θα έχουν λόγο και ρόλο να διαδραματίσουν το επόμενο διάστημα. Και πραγματικά διερωτούμε γιατί πρέπει οι δύο πλευρές να μπαίνουν στην ίδια λογική και στο ίδιο καλάθι σε σχέση με τη δημιουργική προσέγγιση των συναντήσεων. Όπως κάλεσε την ελληνοκυπριακή και την τουρκοκυπριακή πλευρά σε μια πραγματικά κρίσιμη συγκυρία. Αυτό που όλοι γνωρίζουμε ποιος είναι που προβάλλει προσκόμματα. Επιμένω, η κυρία Τζέιν Χολ Λούτ θα βρίσκεται στην Τουρκία και τα ίδια τα Ηνωμένα Έθνη μας λένε τώρα ότι δεν γνωρίζει ποιο θα συναντήσει. Ναι. Λοιπόν, όλα αυτά θα ξεκαθαριστούν επί του εδάφους πια. Ευχαριστώ πολύ, Χρήστο Χαραλάμπους. Συντηρεί την προκλητική ρητορική της πάντως η Άγκυρα και διαστόματος του αντιπρόεδρου.